Ένα δεύτερο και τελευταίο θέμα που θέλω να πω και είναι απόφαση όλου του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών είναι το εξής. Η Ελλάδα είναι η χώρα της δικαιοσύνης. Η Ελλάδα είναι η χώρα του ήλιου και όχι του νοητού, η χώρα του απτού. Και η δικαιοσύνη, είτε πρόκειται για τον σκηνοθέτη, είτε για τον πατέρα, είτε για τον παπά, είτε για τον δάσκαλο, δεν μπορεί να κάνει διακρίσεις. Η δικαιοσύνη οφείλει να είναι αμήλικτη και να μην τιμωρεί διαφορετικά τον φτωχό, τον άσημο, με αυτόν που έχει όνομα και επίθετο. Η δικαιοσύνη δεν μπορεί να βγάζει από τη φυλακή αυτούς που βιάζουν τα παιδιά μας. Η δικαιοσύνη οφείλει από μόνη της να είναι τυφλή, αλλά να είναι και δίκαιη. Γι' αυτό το λέω εμείς που σήμερα συμμετέχουμε σε αυτό το έργο με μία ψυχή και ομόφωνα ζητάμε για να προστατεύσουμε τα παιδιά μας, τους εαυτούς μας, από το να γίνουμε εμείς τα θύματα αύριο και να φοβηθούμε να μιλήσουμε στον δυνάστη, όπως και αυτό το έργο μιλάει για την Πατριαρχία, να μην ξαναζήσουμε ποτέ άλλη γυναικοκτονία, να μην ξαναζήσουμε ποτέ άλλη σωματική, ψυχική ή επαγγελματική βία. Φτάνει πια, και αυτό το σύνδημα είτε λέγεται τη Δημήτρη Λιγνάδη, είτε λέγεται το Μαγγέλης και το Περιστέρι, η Δήμητρα Αθηγήμα. Ευχαριστούμε για την οικονομική ενέργεια της όσους βάλατε τον ομολό σας.